Την πιο κεφάτη δημοτική βραδιά του καλοκαιριού. Και φέτος θα τη ζήσετε στην Ψισταριά Πλάτανος στη Μύκανη Καλαμπάκας. Ελάτε να διασκεδάσουμε, να χορέψουμε, να απολαύσουμε φαγητό και ποτό σε ένα ανεπανάληπτο δημοτικό γλέντι. Την Παρασκευή 31 Ιουλίου στο τραγούδι η υπέροχη Γιώτα Γρίβα και ο μοναδικός Γιάννης Καψάλης. Θα συμμετέχει η Ματίνα Μέρη. Στο κλαρίνο ο καταπληκτικός Μάκης Τσίκος και ο Σταύρος Καψάλης. Την Παρασκευή 31 Ιουλίου στην Ψισταριά Πλάτανος στη Μύκανη Καλαμπάκας. Είσοδος 5 ευρώ. Ώρα έναρξης 10 το βράδυ. Τηλέφωνα για κρατήσεις 2432 0 82 342 και 69 72 833 257.